Καλησπέρα από την Ηρέτρια Φαρσάλων του νομού Λάρισσας. Μαζί μας είναι ο κύριος Γιώργος, η κυρία Ελένη, ο κύριος Θόδωρος και ο Λορέτζο. Λορέτζο? Λεωνάρντο και ο Λεωνάρντο. Σήμερα ήρθα να ακούσω τη γνώμη των ανθρώπων για το νομοσχέδιο που θέλει να περάσει η κυβέρνηση για τον γάμο των ομοφυλόφιλων και την τεκνοθεσία. Κύριε Γιώργο, γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να μου πείτε αν είστε υπέρ, κατά και γιατί. Είμαι κατά και δεν υπάρχει η ερώτηση γιατί. Δεν υπάρχει. Αυτό το πράγμα δεν είναι, καταρχάς είναι και από το Θεό απαγορεύεται και από τη φύση την ίδια. Τι να υποστηρίξω δηλαδή, αυτό το νόμο, όχι. Όχι. Όχι βέβαια. Κύριε Γιώργο, ευχαριστώ. Κυρία Ελένη, πείτε μου, εσείς είστε υπέρ ή κατά στο νομοσχέδιο και γιατί. Αυτό το νόμο που έχουν κάνει. Δεν συμφωνείτε. Απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο? Όχι. Κύριε Θόδωρα. Απαράδεκτος ο νόμος. Απαράδεκτος. Απαράδεκτος σε μεγάλο βαθμό. Άντρας με άντρα δεν θα παντρεύεται ποτέ, δεν το χαρίζει η Εκκλησία τουλάχιστον. Δεν είναι λογικό. Απορρίπτω ότι Και στην τεχνοποίηση. Λεωνάρντο, ο λόγος εσένα. Απαράδεκτο. Δεν επιτρέπεται. Είμαστε κατά. Είσαι κατά. Ναι. Πάρα είναι απαράδεκτο πράγμα. Δεν συμφωνώ με τίποτα. Δεν μπορεί. Πώς πρέπει να γίνει το πράγμα αυτό. Δύο άντρες να έχουν παιδιά. Και δεν γίνονται τα παιδιά αυτά να μεγαλώσουν. Πώς, τι θα το πούμε. Ναι, Βάλε πώς θα μεγαλώσουν. σε ένα νησί, σε ένα νησί βάλε ένα ζευγάρι και σε 40 χρόνια θα έχεις μία πόλη. Έναν άντρα και μια γυναίκα. Βάλει δύο άντρες σε ένα νησί. Σε 40 χρόνια τι θα έχεις. Μόνο κόκαλο. Ωραία, άμα είναι δύσκολο, το καλά είναι. Λογικό. Θα πάρει και 1.000 ευρώ. Υπάρχει το regalo, εγώ 1.000. Αυτός ο νόμος είναι απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Δεν είσαι καθόλου υπέρ, Λεωνάρντο. Δεν το συζητάς καθόλου δηλαδή. Δεν ήταν καθόλου. Απαράδεκτος. Είναι απαράδεκτο. Και η Εκκλησία που το πέρασε τον νόμο, νομίζω, και η Εκκλησία, κάπως έτσι. όχι. Δεν τον πέρασε. Όχι. Δεν τον πέρασε, αλλά είπε δεν θα βοηθήσει τα παιδιά, γι' αυτό. Είπε ότι να Ενοικηλωθεί το παιδί να γίνει 18 χρονών και να βαπτιστεί, δηλαδή κάτσε. Δεν το δέχεται. Οι περισσότεροι δεν το δέχονται. Ναι. Οι περισσότεροι δεν το δέχονται αυτό το καθεστώς. Δεν είναι σωστό, δεν το ειδικάζει. Θα το πειράσουν όμως και εντάξει. Πότε θα πηγαίνει, πώς Θα το πειράσουν και θα καταντήσουμε να βλέπουμε τώρα άντρα με άντρα να πηγαίνει μέσα στον δρόμο και το δικό μου το παιδί να βλέπει τώρα αυτό το ανώμαλο, εγώ το θεωρώ πράγμα. Και έτσι απλά θα καλάσει η κοινωνία. Απλά θα καλάσει η κοινωνία. Απλά, ξεκάθαρα. Θα πρέπει να βγεις έξω. Να βλέπουν τα παιδιά μας τώρα, εγώ πρέπει κορίτσια να δουν δύο άντρες να φιλούνται. Είναι πράγμα αυτό. Δεν είναι μόνο για άντρες, είναι και για δύο γυναίκες. Το ίδιο. Ναι, απλά να μην έχουμε στο μυαλό μας μόνο ότι είναι για δύο άντρες. Το γνωρίζουμε, αλλά Δεν είμαστε τυπλοποιούν δύο κατά. γυναίκες. Όχι, ούτε δύο άντρες. Είμαστε κατά, οι γυναίκες και άντρες. Στο τέλος δηλαδή, εμείς που είμαστε παντρεμένοι να πούμε, θα θεωρούμαστε ανώμενοι για αυτούς. Και με παιδιά, φυσιολογικά. Λογικό. Εγώ σε ρωτάω εσένα, Φροντισέ, άμα βλέπεις δύο άντρες να φιλούνται, θα τις βλέπεις, θα χαίρεσαι. Εγώ δεν μπορώ να τους πονέψω. Όχι αν τους βλέπω. Και όπως είπε εδώ το φιλαράκι εκεί που είπε, πες το Αποστόλη, πώς το πες, το ξέχασα. Ποιο? Ότι ο Θεός, Ο Θεός είπε, αυξάνεστε και πληθύνεστε. Άμα πάνε δυο μαζί, άντρες ή δυο γυναίκες, θα αυξηθούμε. μπράβο. Μάλλον θα μειωθούμε. Και κατακυριεύσατε τη γη. Τώρα τι να κάνουμε, θα γίνουμε δηλαδή όλοι άντρες. Τέλειος. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι αυτό το πράγμα. Αυτό είναι εκτός λογικής. Και δεν είμαστε και, πώς μας λένε, άμα κατακρίνουμε το Μπούσλι, είμαστε sorry κιόλας για αυτό που είπα. Άμα κατακρίνουμε τον άνθρωπο αυτόν, είμαστε... Τον ομοφυλόφιλο. Ή είμαστε... Ναι. Το Ρουγκάτσι.
Ρουγκάτσι. Ρουγκάτσι. Ξέρετε τι Είμαστε είναι. που συζητάμε τέτοιο πράγμα. Τι είναι ρουγκάτσι. Τι κακό συζητάμε. Τρεπόμαστε, ναι, καλά λέγεται. Ναι, Τρεπόμαστε που συζητάμε τέτοια τρεπόμαστε. πράγματα. Έφτασα δυστυχώς τα χρόνια αυτά να παντρευτούν δύο άντρες. Για παράδειγμα. Όπως είπα και πάλι, έχεις τα παιδιά αύριο. Να βγεις με τα παιδιά από Εσύ δεν σου πει. να βγαίνουν δύο άντρες. Ναι. Να μιλούνται, να Κύριε. αγκαλιάζονται. Πώς το Οι λέει. γονείς μας μεγάλωσαν με αξίες. Δηλαδή, εμένα Λεωνάρη. μου έλεγε αγόρι με μεγάλωσε, παντρέψω, κάνει παιδιά. Τώρα τι θα πω εγώ σου πει, εγώ άμα διαβρύνω στους ανθρώπους. Να Γιώργο. τους πω, να μου θα πει, παπά τι κάνουν αυτοί, τι θα του πω εγώ, του παιδιού μου. Ότι είναι τι. Κλείς το Θα κασιλάκι. έχω και λόγο να του εξηγήσω, να του πω, τι να του πω το παιδιό. Έτσι ακριβώς έχει δίκιο όπως λέει. Τι να του πω το παιδί αυτό. Τι νόμος είναι αυτός. Τι να του πεις το παιδί. Θα μας αλλάξουν την ιστορία όλοι, δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Εγώ δεν ξέρω. Μας μεγαλώσανε. Να μας παντρέψουν όμορφα και καλά, να πάμε στην εκκλησία, να στεφανωθούμε. Εγώ ξέρω άντρας με τη γυναίκα, το αντρόγυνο, να δημιουργήσουν μια οικογένεια σωστή στην κοινωνία. Και σήμερα, τι είναι αυτά τα πράγματα. Γιατί έτσι είναι από τη φύση. Αυτά δεν είναι από τη φύση που κάνουμε. Άντρας με γυναίκα μόνο μπορούν να τεκνοποιήσουν. Είναι από τη φύση. Μια Ναι. μεγάλη ντροπή για την Ελλάδα. Γι' αυτό το παιδί που θα Τίποτε μεγαλώσουν άλλο δεν αυτοί, έχω να πω. τι δίδαγμα θα τους δώσουν, θα του δώσει αυτό το παιδάκι που θα πάρουν αυτοί, οι άνθρωποι. Τι θα του πούν το παιδιό, ότι εγώ είμαι άντρας, ο σύζυγός μου άντρας, ο μπαμπάς και ο παπάς δηλαδή, θα είναι, πόσο, δεν μπορώ να το καταλάβω. Τι θα γίνει και αυτό το παιδί αργότερα. Θα γίνει και αυτό, μήπως έτσι και αυτό. Τέλος. Καλά Πάρτε λοιπόν. με τίγες, φάξε. Αυτό το σκέφτομαι και εγώ όπως λες. κύριε Τι Κώστα. θα Τι θα γίνει Μπορεί. τα παιδιά αυτά, με πώς θα του πούν. Μην το γυρνάς προς τα δω. Όχι. Το βλέπω όμως. Δεν φαίνεστε εσείς. Ο Λεωνάρντο Τι θα φαίνεται. γίνουν τα παιδιά Ναι, αυτά. από πάνω, ναι. Όλα καλά. Όλα καλά. Τι θα γίνουν τα παιδιά αυτά, αύριο, πες. Αυτό που Έτσι. να αγκαλιάσει αυτό. Γιώργο, κάθισε από εκεί. Καλά είσαι, κάτσε και το μιλήσεις. Έχω και το τηλέφωνο εκεί στη Όταν έχει τη σειρά μου, πες μου. Γιώργο, είναι η σειρά σου ήδη. Έχουν μιλήσει όλοι. Το θέμα είναι. Το θέμα είναι αν είσαι υπέρ ή κατά στο νομοσχέδιο που θέλει να περάσει η κυβέρνηση για τα ομόφυλα ζευγάρια. Είμαι ξεκάθαρα κατά, γιατί δεν, να το εξηγήσω, δεν γίνεται, είμαστε 2024 χρόνια μετά Χριστού. 2024 χρόνια κάναμε λάθος, δηλαδή που κάναμε άντρας με γυναίκα. Κάναμε 2024 χρόνια κάναμε λάθος και τώρα ξαφνικά κάνουμε σωστά. Δεν αντιλέει κανένας. Θέλεις να κάνεις ό,τι θες να κάνεις, ναι, αλλά θα γεννηθεί ένα παιδί. Θα γεννηθεί από μία μάνα η οποία το έχει σε ένα ορφανοτροφείο. Και θα το υιοθετήσω εγώ με τον. Να αναφέρω το όνομά σου. Με τον Γιώργο π.χ. Ο Γιώργος με τον Γιώργο. Ο Γιώργος με τον Γιώργο, ναι. Θα με ρωτήσει ένα παιδί στα 15, μπαμπά, πώς έμεινες έγκυος. Τι θα απαντήσω στο παιδί αυτό. Έτσι, σωστά λες. Τι θα απαντήσω στο παιδί εγώ αυτό. Σωστά λες. Αυτά λέει. Θα απαντήσω ότι τι να το εξηγήσω εγώ τώρα το παιδί αυτό στα 10 χρόνια. Ότι αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Δεν είναι φυσιολογικό. Όχι γιατί είμαι κατά και ρατσιστής κτλ. Δεν είναι φυσιολογικό. Μα το παιδί θα πάει σχολείο αργότερα, πώς θα νιώσει, δηλαδή τι θα λέει. Ναι, ποιος με γέννησε από τους δυο. Το bullying μόνο που θα πάει και θα... Ναι, δηλαδή τώρα αυτό είναι ένα κομματικό παιχνίδι το οποίο παίζεται ξεκάθαρα μόνο και μόνο για να κερδίσουμε ψήφους, να πάρουμε από τους ομοφυλόφιλους, να πάρουμε από τους κομμουνιστές π.χ., να πάρουμε από τους αριστερούς, από τους δεξιούς, να πάρουμε από όλους. Είναι κομματικό παιχνίδι. Ωραία. Η οικογένεια έλεγε πάντα πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Η οικογένεια είναι άντρας με γυναίκα, αυτοί βγάζουν το παιδί. Και να σου πω κάτι άλλο. Αν φτάσουμε κάποια στιγμή μετά από 15 χρόνια, να είμαστε όλοι ομοφυλόφιλοι. Να είμαι εγώ με το Λάκη, Η Ελένη η Ελένη με την Ελένη, ναι. Ποιος θα γεννάει παιδιά σε αυτόν τον κόσμο.
Ποιος θα γεννάει παιδιά? Αυτό είναι μια απορία που την έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ποιος θα γεννήσει παιδιά? Θα γεννήσω εγώ? Και είναι, με συγχωρείς που σε διακόπτω, είναι ο μεγάλος φόβος των περισσότερων ανθρώπων. Τι θα γίνει, πού πάμε. Ναι. Δηλαδή, ποιος θα γεννήσει παιδιά από το πρωί? Άμα η Ελένη δεν έκανε δύο παιδάκια, έκανε γονάκι. Δεν αναπαράγεται όλη η ιστορία, αναπαράγεται. Αν εγώ δεν είχα ένα παιδάκι, ο αδερφός μου δεν είχε δύο παιδιά, ο Γιώργος δεν είχε ένα παιδάκι. Ποιος θα φτιάξει τα παιδιά? Ναι. Πριν έδωσε ένα παράδειγμα ο Γιώργος, λέει πάρε έναν άντρα και μία γυναίκα και στείλ τους σε ένα νησί να μην μπορούν να φύγουν από εκεί. Όχι άντρα γυναίκα, είπε πάρει δύο άντρες. Όχι, πρώτα άντρα γυναίκα. Σε 40 χρόνια θα έχεις μια κουμόπουλη. Ναι. Βάλει δύο άντρες σε ένα νησί. Τι θα έχεις? Κόκαλα. Θα πιθάνω, δεν έχει τη Ή βάλει 50 άντρες σε ένα νησί. Τι θα έχεις? Κόκαλα. Τίποτα κόκαλα. Πού είσαι, sorry. Ομοφυλόβη. Οπότε καταλήγουμε στο κομμάτι ότι αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Και δεν είναι φυσιολογικό, εκγενεθής δεν είναι φυσιολογικό και σωματικά δεν είναι φυσιολογικό. Ναι, καταλαβαίνω τι Δεν λες. έχει να κάνει με το ότι είμαστε εμείς Πουριτανοί ή είμαστε παλαιόναρκων. Είναι αυτό που είπε και ο Γιώργος, μη ρατσιστές ή οτιδήποτε. Τι θα κάνουμε δύο άντρες τώρα, εγώ με τον Γιώργο στο νησί. Σε 30 χρόνια πεθάνουμε, θα βρουν τα κόκαλά μας εκεί. Μα και εκτός από τα Ένα ζυγάρι, άντρας και γυναίκα. εκτός από τα παιδιά αυτά που θα πάρουν, γυρνάει πάνω και ο πατέρας και τον πονάμε. Αυτό που θα πάρουν αυτό το ζευγάρι, αυτά τα παιδιά, δεν τα έχουν γεννήσει αυτοί. Θα τα αγαπάνε. Οι περισσότεροι ομοφυλόφιλοι ισχυρίζονται ότι θα τα αγαπάνε, ότι τα παιδιά θέλουν αγάπη. Αυτό ακούω εγώ που λένε. Εγώ λέω άλλο τώρα, η μάνα είναι αυτή που το γεννάει έτσι και το πονάει και ο πατέρας. Αυτό θα πάρει σε ένα παιδί αν το πονάς το ίδιο. Μητρική αγάπη δεν θα έχει από πουθενά. Τι θα έχει? Εντάξει, είναι δύο άντρες, θα έχει μπαμπά, ξέρω εγώ. Μαμά, Θα έχει δύο μπαμπάδες. Θα έχει δύο μπαμπάδες. Άραγε τα παιδιά θέλουν πατρική και μητρική στοργή αγάπη. Θέλουν αγάπη από πατέρα και από μάνα. Από το φυσιολογικό. Καταλήγουμε στο φυσιολογικό και πάλι. Σε αυτό που τεκνοποιεί. Ναι, 2024 χρόνια μετά Χριστό κάνουμε λάθος και πάμε άντρας με γυναίκα και ξαφνικά στο 2024 καταλάβαμε, πέρασαν 2.000 χρόνια να καταλάβουμε ότι τελικά κάναμε λάθος, πρέπει να πηγαίνει ο άντρας με τον άντρα και η γυναίκα με τη γυναίκα. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Αυτός ο νόμος είναι όχι απλά παράδειγμα, δεν πρέπει ρε παιδί. Απαράβατο. Θα τον πειράσουν, το ξέρουμε θα τον πειράσουν. Εμείς τζάμπα τον κουνάμε, αλλά μακάρι έχουμε παιδί μου πόσο σου πω. Τώρα, δηλαδή ήρθε ο Κασελάκης από το πουθενά, ξαφνικά να φέρει ένα... Είναι πολιτικό το θέμα, δηλαδή πέρα από κοινωνικό. Δεν είναι πολιτικό. Δεν το έθεσε στο τραπέζι ο Κασελάκης όμως. Αλλά επειδή η κυβέρνηση να συμφωνήσει και για να πάρει ψηφοφόρους από την αριστερά του Κασελάκη, το φέρνει για να έχει μία μείζωνα αντιπολίτευση η οποία θα είναι στο 5%, 7-10 πώς θα είναι, και να είναι αυτό στο 41% και να κυβερνάει πάντα. Είναι ξεκάθαρο, όχι γιατί είμαι ενάντια στον Μητσοτάκη, αλλά είναι η πολιτική του αυτή να κάνει αυτό γιατί αυτό του συμφέρει. Ναι, εντάξει. Και αλήθεια λέω. Εμείς δεν μιλάμε κομματικά έτσι κι αλλιώς. Εμείς μιλάμε κοινωνικά, για την κοινωνία. Και αύριο που θα πάει στο σχολείο, πώς θα αισθανθεί με τα υπόλοιπα τα παιδάκια που θα είναι η μάνα ή ο μπαμπάς να πάει να τα περιμένει και θα πάνε τώρα το bullying μόνο που θα έχει αυτό το παιδάκι. Πώς θα νιώσει αυτό το παιδάκι? Τα παιδιά δεν είναι καταδικασμένα. Βέβαια καταδικασμένα. Αυτό το παιδάκι. Πώς θα νιώσει? Όπου δύο μπαμπάδες έχουν. Ο ενθουσιασμός. Δεν ξέρω, αυτά τα πράγματα είναι ντροπής.